Ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου στον καθένα και στην καθεμιά από τους φίλους που στήριξαν τον αγώνα μου και με τίμησαν με την ψήφο μου στη συλλογική προσπάθεια για την πατρίδα μας, για την Ευρώπη, για τους ανοιχτούς ορίζοντες. Ένας δύσκολος αγώνας σε όλη τη χώρα και νιώθω βαθύτατα συγκινημένος για την εξαιρετική τιμή ιδιαίτερα που μου επιφύλαξαν οι συμπατριώτες μας και τα ευχαριστώ είναι πολύ λίγα για την συγκίνηση και την αγάπη με την οποία αντιμετώπισαν την προσπάθειά μου, τον αγώνα μου μέσα από την παράταξη Νέας Δημοκρατίας για να προχωρήσει η κοινωνία μας και ο τόπος μας μπροστά. Η Ευρώπη είναι σε μια νέα σελίδα, έχει να αντιμετωπίσει μεγάλα θέματα με όρους υπευθυνότητας, σύνεσης, μετριοπάθειας και σύνθεσης. Πιστεύω να μπορέσει να δώσει λύσεις στα θέματα της ασφάλειας και της σταθερότητας, στοιχείο εξαιρετικά σημαντικό, στα θέματα του νέου τρόπου ζωής που ανατέλει με τα νέα ενεργειακά δρόμενα και κυρίως με την τεχνητή νοημοσύνη που αναδιαμορφώνει κάθε πτυχή της ζωής μας από θέματα ηθικής και αρχών μέχρι θέσεις εργασίας στη καθημερινότητά μας και είναι πολύ σημαντικό σε αυτή την προσπάθεια να κρατήσουμε ζωντανή και διευρυμένη τη δημοκρατική λειτουργία της Ευρώπης και το κοινωνικό μέρισμα για τον καθένα και την καθεμιά, για τον κάθε Έλληνα, για την κάθε Ελληνίδα, μέσα από ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος, το οποίο θα προέρχεται ως αποτέλεσμα της συλλογικής προσπάθειας για ανάπτυξη, για οικονομική ευημερία και για καλύτερη λειτουργία στον καθένα και στην καθεμιά μας, για καλύτερη ζωή για όλους μας. Ειδικότερα για τον τόπο μας, για τη Δυτική Μακεδονία, είναι ετούμενο και μεγάλο στοίχημα να τρέξουμε για να αξιοποιήσουμε τα διαθέσιμα κονδύλια ώστε να υπάρξει εξισορρόπηση της αλλαγής του μοντέλου παραγωγής στην περιοχή μας και να δοθούν γρήγορα θέσεις εργασίας, να μπορέσουν οι συμπατριώτες μας να επανέλθουν αλλά και να προσελκύσουμε νέους συμπατριώτες μας για όρους οικονομικής ανάπτυξης και δύναμης της πατρίδας μας, εδώ που είναι η επαρχή της σύγχρονης Ευρωπαϊκής Ένωσης και δίνουμε ένα δύσκολο αγώνα για να κρατήσουμε τον τόπο μας ψηλά και ζωντανά.